Πάμε να μιλήσουμε με την κυρία Νεστοπούλου, την πρόεδρο του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου Φθιώτιδας. Καλησπέρα σας, κυρία Νεστοπούλου. Μια πολύ δυσάρεστη είδηση αυτή η σημερινή, ένα ακόμη εργατικό ατύχημα. Δυστυχώς άλλος ένας συνάδελφος νεκρός, ένας εργαζόμενος που χάνει τη ζωή του εν ώρα εργασίας και η λίστα των εργαζομένων που πληρώνουμε το αίμα του στο μεροκάματο δεν έχει τελειωμό. Βρεθήκαμε το πρωί στον χώρο του δυστυχήματος, είναι σε εξέλιξη αυτοψία από το τεχνικό τμήμα της επιθεώρησης εργασίας ώστε να βγει το πόρισμα με τα αίτια του δυστυχήματος. Και ήδη έχουμε κινητοποιήσει και τη Γραμματεία Υγείας και Ασφάλειας Εργασίας της ΓΕΣΕ, ώστε να εξεταστούν τα αίτια και να αποδοθούν ευθύνες αν και σε όποιον αναλογούν. Και κάθε φορά, κυρία Παλιού, που συμβαίνει ένα εργατικό ατύχημα, τα ερωτήματα είναι πολλά και δυστυχώς τις περισσότερες φορές παραμένουν αναπάντητα. Μάλιστα. Η αλήθεια όμως είναι ότι όλα τα ατυχήματα έχουν μία αιτία και δεν συμβαίνει κανένα μόνο του. Ξέρετε, κυρία Παλιού, πόσους νεκρούς από εργατικά ατυχήματα θρηνεί για φέτος η χώρα μας? Έχουμε το 2023 161 νεκρούς εργαζόμενους και 261 σοβαρά τραυματίες. Πέρυσι ξέρετε πόσους είχαμε? 104 νεκρούς. Δηλαδή πριν καν τελειώσει ο χρόνος έχουμε 50% αύξηση των εργατικών δυστυχημάτων στη χώρα μας. Και κανένα, όπως είπαμε και πριν, δεν οφείλεται στην κακιά την ώρα. Οφείλεται ή στην καθημερινή πίεση από την πλευρά της εργοδοσίας ή στην καταπάτηση του ωραρίου και του πενθήμερου και βέβαια το σημαντικότερο είναι η έλλειψη μέτρων προστασίας για την υγεία των εργαζομένων. Με την ευθύνη να την έχει, τη μεγαλύτερη ευθύνη να την έχει η πολιτεία, γιατί αυτή έχει το χρέος να νομοθετεί υπέρ της προστασίας των εργαζομένων και να εφαρμόζει και με αυστηρότητα την νομοθεσία. Ο συγκεκριμένος εργαζόμενος εργάζονταν χρόνια στο συγκεκριμένο πόστο, ήταν έμπειρος? Ήταν έμπειρος, 62 χρονών εργαζόμενος, εργάτης ήταν, 62 χρονών, βεβαίως και έχει την εμπειρία. Ναι. Δηλαδή δεν μπορούμε να τα κρίνουμε και να τα λέμε όλα ότι είναι ένα ανθρώπινο λάθος. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι επειδή πραγματικά αυξάνονται κατά κόρον τα εργατικά ατυχήματα, εδώ θα πρέπει πραγματικά η πολιτεία να πράξει άμεσα, να κάνει κάτι άμεσα. Το μόνο που έχουμε δει εμείς από την πολιτεία και από την καινούργια κυβέρνηση είναι το νομοσχέδιο του Άδωνη, το οποίο στην ουσία υποχρεώνει τους εργαζόμενους να δουλεύουν 13 ώρες την ημέρα. Ναι. Αν ένας εργαζόμενος με 13 ώρες την ημέρα θεωρείται εσείς, κυρία Παλού, ότι θα αυξηθούν ή θα μειωθούν τα εργατικά ατυχήματα? Είναι σίγουρα πολλοί παράγοντες πρόκλησης ενός ατυχήματος. Πάνω απ' όλα είναι η φύση εργασίας. Υπάρχουν εργασίες οι οποίες είναι πολύ δύσκολες, εξαιρετικά επικίνδυνες. Χρειάζεται να είναι πολύ προσεκτικοί και οι ίδιοι οι εργαζόμενοι. Και ο ανθρώπινος οργανισμός μετά τις 5 ώρες κοπιαστικής δουλειάς φτάνει σε κόπωση. Μειώνονται τα ανακλαστικά του. Δεν μπορεί να αποδώσει το μέγιστο των δυνατοτήτων. Εντάξει, τώρα εδώ σε αυτή την περίπτωση ήταν πρωινή η ώρα. Ήταν πρωινή, απλά εδώ τώρα θίγουμε και όλα τα εργατικά ατυχήματα, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και δυστυχώς στις περισσότερες επιχειρήσεις και της περιοχής μας αλλά και όλης της Ελλάδας επικρατούν άθλιες συνθήκες και δεν υπάρχουν τα στοιχειώδη μέτρα εργασίας. Γι' αυτό και οφείλει η κυβέρνηση να θέσει εφαρμογή ελεκτικούς μηχανισμούς ώστε να προστατέψουμε την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων. Ακριβώς αυτό. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.